Καλώς ήρθατε σε ένα νέο βίντεο στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε τις δηλώσεις του Μίλτος Τεντόγλου μετά την πρόκρισή του στον τελικό. Ο Μίλτος Τεντόγλου μίλησε για την πρόκρισή του στον τελικό του άλματος εις μήκος, τονίζοντας ότι δεν κουράστηκε και ότι στον τελικό θα πάει για να το τελειώσει από το πρώτο άλμα. Πάμε να δούμε τη δήλωση. Ο Μίλτος Τεντόγλου θα υπερασπιστεί το χρυσό μετάλλιο του Τόκιο την Τρίτη 6 Οκτώβρου, καθώς πηδώντας με άνεση στο πρώτο του άλμα τα 8,32 μέτρα, πήρε απευθείας στην πρόκριση στον τελικό. Ο ίδιος δήλωσε ότι δεν πιέστηκε και δεν κουράστηκε καθόλου, ενώ δήλωσε έτοιμος να πάει στον τελικό και να τελειώσει τη δουλειά από το πρώτο άλμα. Αναλυτικά ότι δεν μου αρέσει το πρωινό και δεν ήταν και καλά σήμερα. Ο αέρας ήταν λίγο περίεργος, είχε δηλαδή αρνητικό άνεμο. Επίσης η θερμοκρασία δεν ήταν τόσο καλή. Από την Ελλάδα είμαι. Συνήθως κάνω προπονήσεις σε μεγαλύτερη ζέστη. Τώρα 20 βαθμοί και 17 που είχε όταν ξεκίνησα ζέσταμα είναι λίγοι για μένα, αλλά δεν πειράζει. Έκανα πολύ καλή επίδοση, δεν κουράστηκα καθόλου, δεν το πίεσα καθόλου και βγήκε αυτό το αποτέλεσμα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Για το αν είχε στο μυαλό του πριν ξεκινήσει ένα τέτοιο άλμα, 8-20 υπολόγιζα εγώ ή 8-15 με 8-20 μέτρα. Εκεί συνήθως τα πετυχαίνω. Τώρα ξέφυγε όμως λίγο αυτό. Για το αν διαφοροποιεί την αντιμετώπιση που θα έχει στον τελικό το γεγονός ότι είναι ο χρυσός Ολυμπιονίκης στο Τόκιο, όχι. Δεν δουλεύει έτσι το μυαλό μου εμένα. Κάθε αγώνας είναι διαφορετικός. Ό,τι έχεις κάνει πριν δεν έχει καμία σημασία. Όλοι έχουν ίσες δυνατότητες στον τελικό και ο καθένας μπορεί να το πάρει πραγματικά και δεν έχω καμία πίεση εγώ τέτοια. Τη στρατηγική του στον τελικό. Στο τελικό πάμε όλα μέσα από το πρώτο άλμα. Βάζω λίγο μπροστά τη φόρα, γιατί τώρα την ασφάλισα. Βάζεις μπροστά την φόρα, τρέχεις και ό,τι γίνει. Ή άκυρο ή έγκυρο, καλό, κάτι τέτοιο. Για το μήνυμά του στους Έλληνες, ευχαριστώ. Θα δώσω τον καλύτερό μου αυτό σε 2 μέρες τελικό. Βάλτε έρθει να με δείτε. Ώρα θα είναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Θα ήταν όσα δήλωσε ο Μίλτος Τεντόγλου. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like και ένα subscribe.